Πριν λίγο καιρό μοιράστηκες με τον κόσμο κάτι πολύ προσωπικό σου μέσα από το κανάλι στο YouTube. Ισχύει. Βιολογικά δεν μπορώ να αποκτήσω παιδιά. Το έμαθα πριν 4 χρόνια περίπου, μετά από κάποια γυναικολογική εξέταση που έγινε. Απλά σιγά σιγά ξεκίνησε να πειράζεται ο κύκλος μου, μετά από ένα χειρουργείο που είχα κάνει πριν 10 χρόνια, όταν ήμουν 28. Τώρα είμαι 39. Και όταν το έμαθες? Όταν το έμαθα έπαθα σοκ. Μετά έκατσα και τα έβαλα κάτω και είπα ότι okay, δεν χρειάζεται να σκάς. Όταν σε ρωτάγανε ή όταν το άκουγες το πότε θα κάνεις παιδί? Στην αρχή δεν μπορούσα να το διαχειριστώ, δεν μπορούσα να το πω. Οπότε απαντούσα κάπως έτσι λίγο πιο μονολεκτικά και έλεγα ότι εντάξει θα έρθει και αυτό και το έκλεινα εκεί. Μετά όσο το σκέφτηκα είπα ότι γιατί να κάθομαι να στεναχωριέμαι κάθε φορά που θα ρωτάει κάποιος αυτό το πράγμα ενώ με φαίνει σε δύσκολη θέση. Οπότε έκανα το αντίστροφο. Του έλεγα κατευθείαν ποιο είναι το πρόβλημά μου και ότι δεν πρόκειται να κάνω παιδιά. Εσύ ακολούθησες όσο σου είπαν οι γιατροί μετά? Μου είχαν πει να πάρω ορμόνες, εγώ όμως επειδή είχα μάθει για τις ορμόνες και είπα ότι εφόσον μπορείς να το καταφέρεις με τη διατροφή, με άσκηση, οπότε προτίμησα αυτό το δρόμο. Εφόσον οι ορμόνες δεν θα μου πρόσφεραν γονιμότητα, έψαξα και βρήκα τη γιατρό που ήθελα και το πάμε μαζί, παρέα. Πριν μάθεις όλα αυτά, είχε περάσει από το μυαλό σου η ιδέα της οικογένειας? Τότε βέβαια εννοείται ότι περνούσε, αλλά ήταν ξεκάθαρα οι ανάγκες που μου είχαν δημιουργήσει από την οικογένειά μου. Δεν ήταν η ανάγκη η δική μου. Και μέχρι τώρα δεν είναι η ανάγκη η δική μου να κάνω παιδιά. Νομίζω ότι σε όλο αυτό ήταν πάντα δίπλα σου ο άντρας σου. Και... πάντα. Το My Style Rocks είναι κάτι που θα το ξανακάνεις εσύ, αν γυρνάγεις το χρόνο πίσω. Εννοείται, θα έκανα πάλι το ίδιο. Υπήρχαν κορίτσια που είχαν στελιστές? Ναι. Υπήρχαν πράγματα που δεν βλέπαμε? Φυσικά και υπήρχαν πράγματα που δεν βλέπατε, υπήρχαν παρασκήνια. Όταν είσαι σε ένα δωμάτιο και ετοιμάζονται 10 κοπέλες, 11, 12, δεν μπορεί να τσακωθείς για την κομμότρια, μπορεί να τσακωθείς για τη make-up artist. Κάποιοι τσακωνόντουσαν για τη βαθμολογία. Γιατί μου έβαλες τόσο? Δεν είδατε σίγουρα πράγματα που κόπηκαν και από εμένα. Κάποιος από τους κριτές μου είπε, φόραγα εγώ μία φούστα, από κάτω ένα παντελόνι και μου είπε να κατεβάσω το παντελόνι μου. Εγώ προσβλήθηκα, είπα ότι δεν θέλω να κατεβάσω το παντελόνι μου και ήρθαμε στα λόγια. Μου είπε ότι είμαι απότομη και του εξήγησα ότι είμαι απότομη γιατί δεν θέλω να κατεβάσω το παντελόνι μου. Σας το εξήγησα μία φορά και δεν χρειάζεται να μου το πείτε 5 φορές.